έχουν έρθει για ένα και μόνο σκοπό. Για να ζητήσουν από το σεβαστό σας Δημοτικό Συμβούλιο τη δυνατότητα να συνεχίσουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους απειλοκερδώς. Τίθεται ένα ερώτημα, αν θέλετε. Η Αιγαίο Ραδιοτηλεόραση είναι η μόνη ραδιοτηλεοπτική επιχείρηση στο νησί μας η οποία έχει εθελοντές? Η απάντηση είναι όχι. Οι παροικούντες στην Ιερουσαλήμ γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι σε όλους τους ραδιοτηλεοπτικούς σταθμούς του νησιού υπάρχουν εθελοντές. Εάν κάποιοι θεωρούν το αντίθετο, εγώ τους προκαλώ να το αποδείξουν. Για να κλείσω με τους εθελοντές, θέλω να σας πω ότι οι εθελοντές συναντώνται τουλάχιστον μια φορά το μήνα. Κατά την τελευταία του συνάντηση έγινε αποδεκτή η πρόταση της παράταξης του κ. Πάπριτσι να συστήσουν νόμιμα ένα σύλλογο φίλων της Αιγαίου Ραδιοτηλεόρασης. Έχει συσταθεί κι άλλος τέτοιος παρόμοιος σύλλογος φίλων του Βιομηχανικού Μουσείου. Αυτός ο οποίος θέλει να καταλάβει ποιος είναι ο σκοπός, μπορεί να το καταλάβει. Αν θέλετε, μπορώ να τον αναλύσω. Έχω λίγο χρόνο. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να πω ότι στο διαδίκτυο τις τελευταίες ημέρες κυκλοφορεί, και συγκεκριμένα στο Facebook, κάτι το οποίο έχει γράψει ο κ. Απέργης, ότι την ώρα που πέφτουν σουβάδες στα δημοτικά, στα σχολεία μάλλον του νησιού μας, ο Ραουζέος ετοιμάζεται να μοιράσει χρήματα στους εθελοντές, οι οποίοι παίζουν τραγουδάκια και αφιερώνουν στους φίλους τους. Θα ήθελα να δηλώσω ρητά και κατηγορηματικά ότι η επιχείρηση δεν προτίθεται να πληρώσει ούτε €1 σε κανέναν εθελοντή και ούτε υπάρχει απέτηση από τους εθελοντές για να πληρωθούν. Όσον αφορά την ευαισθησία μου στα σχολεία, για να το κλείσω το θέμα, προκαλώ να απευθυνθεί στο προϊστάμενο του Δημοτικού Σχολείου της Άνω Σύρου, καθώς επίσης και στην κυρία προϊσταμένη του Δημοτικού Νηπιαγωγείου της Άνω Σύρου, σχολικές μονάδες της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, οι οποίες είναι στη δημοτική κοινότητα, την οποία έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος. Θέλω να σας πω ότι η επιχείρηση έχει 2 συμβάσεις έργου, μία με ένα τεχνικό και μία με ένα λογιστή. Επίσης, η επιχείρηση νομίμως έχει καταθέσει, όπως και τις 2 πρώτες συμβάσεις, έτσι και τη δεύτερη στη ΔΟΗ Σύρου, να παίρνει ποσοστά επί των διαφημίσεων ραδιοφωνικός παραγωγός. Επειδή ακούγεται ότι η Ρεδισέ είναι μια επιχείρηση φάντασμα, απορώ πώς είναι δυνατόν τα φαντάσματα να πληρώνουν την εφορία, να έχουν εξοπλίσει μάλιστα τις οφειλές τους προς το ελληνικό δημόσιο όσον αφορά τη φορολογία εισοδήματος, να τους αποστέλλονται εξώδικα από την ΑΕΠ, από τη ΓΕΑ, να παρίσταται σε ακροάσεις την κυρία Ειρηνοδίκη Σύρου και να δικάζονται ενώπιον των δικαστηρίων της Σύρου. Εγώ τέτοια φαντάσματα επιχειρήσεις δεν έχω συναντήσει. Όσον αφορά τώρα για την νομιμότητα της επιχείρησης, αναρωτιέμαι πώς είναι δυνατόν μια επιχείρηση η οποία από τη σύστασή της μέχρι σήμερα τροποποιήσεις, καθώς επίσης και αλλαγή της επωνυμίας της, είναι γραμμένες στα φύλλα εφημερίδα της κυβέρνησης. Μια τέτοια παράνομη επιχείρηση, όπως την αποκαλούν, ίσως θα είναι η μοναδική τέτοια επιχείρηση και ίσως χρήζει περαιτέρω νομικής διερεύνησης πανελλαδικά. Σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο, έχοντας στα χέρια του την απόφαση του Ελεκτικού Συνεδρίου και συγκεκριμένα του 7ου τμήματος, το οποίο αναφέρει ρητά και κατηγορηματικά ότι αυτή η επιχείρηση μπορεί να επιχορηγηθεί, ότι οι σκοποί τους οποίους βάλαμε
όταν αλλάξαμε την επωνυμία για το καταστατικό, σκοποί τους οποίους ψήφισε αυτό εδώ το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι καθόλου νόμιμη, νομίζω ότι έφτασε η στιγμή να δώσετε ένα τέλος στην αβεβαιότητα λειτουργίας συγκεκριμένης επιχείρησης. Θέλω να θυμίσω στο σεβαστό Δημοτικό σας Συμβούλιο το Ελεκτικό Συνέδριο είναι το μοναδικό δικαστήριο το οποίο μπορεί να παίρνει αποφάσεις για τις δαπάνες γενικά του δημοσίου. Ούτε το Συμβούλιο της Επικρατείας έχει μια τέτοια αρμοδιότητα, αλλά ούτε και ο Άρεος Πάγος. Έχω γράψει κάποια πράγματα, γιατί φοβάμαι μην παρεκτραπώ. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Όχι, αυτό το μόνο που θέλω να πω είναι το εξής. Επειδή αναφέρεται στο εξώδικο ότι η συγκεκριμένη επιχείρηση από τη στιγμή που ο πρώην δήμαρχος του τέος Δήμου Άνω Σύρου, κ. Τσαγοράρης, μετέταξε το προσωπικό, τους 3 συγκεκριμένα εργαζόμενους της επιχείρησης στο Δήμο, η επιχείρηση αυτή πρέπει να πάψει να λειτουργεί. Ρωτάω, επειδή έχει και νομικούς στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι που λέει το εμπορικό δίκαιο, ότι όταν μια επιχείρηση κλείνει, όταν μια επιχείρηση απολύσει τους εργαζόμενους της, πρέπει αυτοδίκαια και να κλείσει. Όταν συστάθηκε η συγκεκριμένη επιχείρηση το 1988 και γράφτηκε στο φύλλο εφημερίδας της κυβέρνησης, μαζί με τη σύσταση της επιχείρησης, ήταν γραμμένη μήπως τυχόν και εργαζόμενη στη συγκεκριμένη επιχείρηση. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, ένας από τους λόγους τους οποίους η συγκεκριμένη επιχείρηση μπορεί να χρηματοδοτείται αναφέρεται στο προεδρικό διάταγμα του 1988, το οποίο λέει ότι επειδή τέτοιες επιχειρήσεις δεν δύναται να επιβάλλουν φόρους, μπορούν να επιχορηγούνται χωρίς όριο από τον ΟΤΑ, ο οποίος τους σύστησε. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι κάθε δυσκολία μας κάνει πιο δυνατούς, ότι κάθε εμπόδιο το οποίο μας βάζουν το χρησιμοποιούμε για να ανεβαίνουμε ψηλότερα, και παρά το γεγονός ότι ο καταθέτων για δεύτερη φορά εξώδικη δήλωση στο Δημοτικό σας Συμβούλιο λιδωρεί την επαγγελματική μου δραστηριότητα, είμαι χαρούμενος για το επάγγελμα το οποίο έχω διαλέξει. Θέλω να σας πω ότι θα είμαι εδώ, θα προσπαθώ μαζί με τους συνεργάτες μου να ανεβάζουμε αυτή την επιχείρηση όσο πιο ψηλά μπορούμε. Θέλω να σας πω ότι θα παραμείνουμε μέχρι το τέλος, όποτε και αν έρθει αυτό, είτε για τον καθένα προσωπικά, είτε για όλους μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Ροζέο. Απλά να ενημερώσω το σώμα ότι έχει έρθει και στους επικεφαλείς, από όσο γνωρίζω, ένα δεύτερο εξώδικο της ραδιοτηλεοπτικής επιχείρησης ΑΕ Σύρο στη Βιέννα. Δεν ξέρω, κύριε Στρογγύλη, αν θέλετε να κάποιος... Δεν αμελείται, Πρόεδρε, κύριε. Αν θέλετε, ελάτε στο μικρόφωνο, αν θέλετε, ελάτε στο μικρόφωνο σαν εκπρόσωπος της εταιρείας. Αν θέλετε να διαβάσετε στο εξώδικο, 12-12. Το πήρα εγώ σήμερα το πρωί και το έβαλα στο φάκελο της. Σήμερα το πρωί το πήρα εγώ. Οπότε φαντάζομαι ότι και οι άλλοι επικεφαλείς ενημερώθηκαν σήμερα. Οπότε κύριε Στρογγύλη, σας λέω το λουλούδι. Επειδή δεν το έχω, κύριε Πρόεδρε, επειδή δεν έχω το εξώδικο μπροστά μου να το δω και... Να σας το φέρω αμέσως. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Έχετε γραμματεία και θα το διαβάσει ο γραμματέας σας. Λοιπόν, επειδή το συγκεκριμένο ζήτημα έχει πάρει διαστάσεις τεράστιες, το δεύτερο εξώδικο έχει σκοπό να σας ενημερώσει εσάς τους Δημοτικούς Συμβούλους και να σας πω ότι αυτή την εικόνα την οποία βιώνω καταρχήν σαν δημότης του Δήμου Σύρου Ερμούπολης είναι τραγική. Οι ευθύνες σας είναι απερίγραπτα, πολύ μεγάλες, όλων. Δεν θέλω να σας προσβάλλω. Αλλά όλες αυτές τις ανεπάρκειες τις οποίες έχετε επιδείξει επί 3 χρόνια με τον καλλιτεχνικό Δήμο τον οποίο έχετε δημιουργήσει και με την κατάδεια αυτής της υποτιθέμενης δημοτικής επιχείρησης,
η οποία κουβαλάει όλα τα προβλήματα και όλες τις παθογένειες των προηγουμένων ετών, με την κακή, αν θέλετε, μη τυπική λειτουργία της, θα έπρεπε στοιχειωδώς στα ερωτήματα τα οποία ήδη έχω καταθέσει εδώ και 2 χρόνια, 3, οι υπεύθυνοι τότε των πολιτικοί άρχοντες του πρώην Δήμου Άνω Σύρου και της επιχείρησης να είχαν απαντηθεί. Έχω καταφύγει και σε εισαγγελικά γραφεία για να ζητάω στοιχεία ικανά τα οποία να αποδεικνύουν την ασφαλή σε εισαγωγικά λειτουργία αυτής της συγκεκριμένης δημοτικής επιχείρησης, η οποία έρχεται σήμερα εν έτη 2013 και στην οποία ακόμα και το Προεδρείο και το Διοικητικό Συμβούλιο αυτής της δημοτικής επιχείρησης ακόμη δεν έχει εξηγήσει και δεν έχει δώσει στοιχεία τέτοια τα οποία θα προβλέπει ο κώδικας. Κατέτος, στοιχειωδώς έχω καταθέσει τα ερωτήματα, δεν έχουν απαντηθεί ποτέ, γιατί δεν έχει τα στοιχειώδη καλύψει η συγκεκριμένη λειτουργία της επιχείρησης, αυτής της επιχείρησης. Και μου φαίνεται σε αντιπαράθεση έναν αριθμό ατόμων απέναντι σε μένα και πραγματικά την προηγούμενη εβδομάδα με το πρώτο εξώδικο στεναχωρέθηκα σαν πρόεδρος μιας ανωνύμου εταιρείας να με ξεφτιλίζουν τα παιδιά τα οποία δεν φταίνε σε τίποτα, αυτοί οι εθελοντές άνθρωποι οι οποίοι κάνουν το κέφι τους περισσότεροι από ό,τι έχω πληροφορηθεί, χωρίς να έχω καμία αντιπαράθεση με αυτούς, και από το πρωί μέχρι το βράδυ και στο τηλεοπτικό και στο ραδιοφωνικό πρόγραμμα να εγκανούν μια ανώνυμη εταιρεία ιδιωτικού δικαίου την οποία διευθύνω, με τον αθέμητο τρόπο τον οποίο λειτουργεί αυτή η επιχείρηση επί τόσα έτη, να μην συγκινείται κανείς δημοτικός σύμβουλος, να συνεχίζεται αυτός ο αθέμητος ανταγωνισμός και εσείς τις άλλες να θέλετε και επιπλέον να χρηματοδοτείτε από τα στερημένα, θα έλεγα, δημοτικά ταμεία για δαπάνες. Τι δαπάνες? Που στοιχειωδώς αυτή η δημοτική επιχείρηση, σας το έχω καταγγείλει και επίσημα εδώ, δεν έχει επέμβει κανένας εισαγγελέας, δεν έχετε φιλοτιμηθεί εσείς σαν δημοτικοί σύμβουλοι να ελέγξετε τις δημοτικές καταστάσεις, τον λογαριασμό της ΔΕΗ, να δείτε πόσα ρολόγια χρεώνονται στα ανταποδικά τέλη παρανόμως και παρατύπως, και έρχεστε και μου λέτε εδώ ότι η δημοτική αυτή επιχείρηση έχει έξοδα και λειτουργικά και πρέπει να πληρώσει. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι αυτές οι συγκεκριμένες καταγγελίες σας έχουν γίνει. Τα στοιχεία, αυτός ο αθέμητος ανταγωνισμός, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά διευθύνω μια ανώνυμη εταιρεία και πραγματικά μου έχετε μεταφέρει εδώ τον κόσμο ο οποίος προσφέρει τις υπηρεσίες με ανιδιοτέλεια, λένε, και μπλέκονται και σε οικονομικά ζητήματα και είχαν κάποιες αντιπαραθέσεις και με μένα προσωπικά. Και ρώτησα με αυτούς τους ανθρώπους σε συζητήσεις, τι ασχολείστε με οικονομικά θέματα? Εγώ εγκαλώ το Δημοτικό Συμβούλιο. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι αρμόδιο να δει την λειτουργία αυτής της επιχείρησης. Αν έχει ξεφύγει ή δεν έχει τηρήσει τα προβλεπόμενα, δεν φταίνετε εσείς. Φταίνε οι υπεύθυνοι Δημοτικοί Σύμβουλοι και το Διοικητικό Συμβούλιο της εταιρείας, το οποίο αποτελείται από κάποια μέλη, τα οποία είναι ο πρόεδρος και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Ο κώδικας απλά τα λέει τι πρέπει να τηρείτε, τηρήθηκαν όλα αυτά. Σας πληροφορώ, όχι τίποτα. Το θέμα μας είναι, κύριε Πάπητσι, επειδή είναι δημιουργήματα δικά σας και οι παραλήψεις είναι τεράστιες και οι ευθύνες σας, με συγχωρείτε πάρα πολύ, δεν θα μπορείτε το 2014 να μου φορτώσετε εμένα σαν δημότης όλες αυτές τις παθογένειες τις οποίες έχετε δημιουργήσει εσείς. Να προσέχετε να στηρίζετε την επιχείρησή σας. Είναι επίσημες καταγγελίες. Εγώ ήδη έχει κοινοποιηθεί το έγγραφό μου και στην εισαγγελία και αύριο θα είμαι στο εισαγγελικό γραφείο. Δεν με ενδιαφέρει τι θα ψηφίσετε. Δικαίωμά σας. Εγώ σας λέω και σας καθιστώ υπευθύνους, πάρτε τις ευθύνες σας και από εκεί πέρα θα δείτε αύριο και μεθαύριο κατά πόσο θα δικαιωθώ. Και τι λένε οι νόμοι, το ξέρω πάρα πολύ καλά, επιτρέψτε μου να σας πω. Και ένα απλό ερώτημα. Αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία την οποία τη φέρνετε μέχρι σήμερα, σε ποιο νομοθετικό πλαίσιο λειτουργίας ανήκει? Στο προεδρικό διάταγμα του 1988. Δεν υποβάλλατε αίτημα αδειοδότηση το 1998 για να πάρετε και τηλεοπτική άδεια? Ναι ή όχι? Όλα αυτά τα έχετε ελέγξει. Και έρχεστε σήμερα και μου λέτε ότι σας εγκαλώ αδίκως. Παρέχετε αθέμητο ανταγωνισμό. Πολλά χρόνια τώρα. Τα ποσά που δεν πήρε από το 2011 και να πάρει και παραπάνω το 2014 για να ανοίξει η ψηφιακή, γιατί αν περάσουμε το 2014 θα κλείσει η ψηφιακή. Καλούμε όλες τις πλευρές και αν είμαστε δημοτικοί, το πρώτο που θα κάνουμε, εκτός από το πολεοδοτικό και το κυκλοφοριακό, είναι ότι πρέπει να πέσουν οι τόνοι ανάμεσα σε όλα τα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν καταλαβαίνουμε όλοι, πιστεύω, εμείς φοβάζουμε ότι αύριο θα έρθει η κυβέρνηση και θα τα κλείσει όλα με το πρόσχημα της DJR της ψηφιακής που είναι ιδιωτική. Και δεν θα μείνει κανείς, ούτε σε TV1, ούτε γεωτηλεόραση, ούτε σε Today. Πρέπει όλοι